Γραμμή από το Άγιο Όρος, από την ιστορική μονή εσφυγμένου του Γέροντα Μεθόδιο. Γέροντά μου, τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ, Κύριε μου. Είμαστε καλά εκεί, γέροντες? Όλοι καλά, με τη βοήθεια του Θεού. Με τη βοήθεια του Θεού. Με όλο τον πόλεμο και τις αυτές που τραβάμε, ναι. Είμαστε καλά. Λίγο πιο δυνατά να φωνάζουμε για να σας ακούει, γιατί έχουμε πολύ κόσμο. Παρόλο λέω αυτά που τραβάμε, είμαστε καλά, δόξα τω Θεώ. Έχουμε συγκεντρώσει πάνω από 6-7 χιλιάδες κόσμο. Εδώ βλέπω εδώ στο γκαντράν του ραδιοφώνου, που φυσικά μπορούμε να δούμε τώρα με τη νέα τεχνολογία. Γέροντά μου, μας ακούν από όλο τον κόσμο και από όλη την Ελλάδα εδώ, έτσι με ανοιχτά αυτιά που λέμε. Λοιπόν, όπως ξέρετε, η κόντρα μας με το Πατριαρχείο είναι από το 1972 και είναι για θέματα πίστεως και όχι για προσωπικά. Ούτε εναντίον του Πατριαρχείου, εναντίον των προσώπων και ειδικά του Πατριάρχη, τον οποίον το θεωρούμε ερετικό, τον οποίον το θεωρούμε κάτι άλλο παρά Πατριάρχη Ορθόδοξο. Λοιπόν, σιγά σιγά αρχίζουν να ποινικοποιούν αυτή την πνευματική διαφορά την οποία έχουμε μεταξύ μας και με τα δικαστήρια προσπαθούν. Φτιάχνουν μια ψευδοαδελφότητα παρά τις ρητές διατάξεις του καταστατικού χάρτη, παρόλο ότι δεν πληρούν καμιά διάταξη του καταστατικού χάρτη, και όμως υποστηρίζονται από τους πάντες, και από τον Πατριάρχη και από την κοινότητα και από το κράτος και από παντού. Λοιπόν, μας πήραν τα πάντα. Πήρανε κάτι ενίκια που είχαμε, πήρανε κάτι χρήματα που έδινε το κράτος, πήρανε τα πάντα. Πρόσφατα, όπως τα μάθατε όλοι, και το λέω προς εσχήνη τους και δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω άλλες λέξεις, είχαμε ένα σπίτι τα οποία τα είχαμε αγοράσει όλα με υδρότα. Ας μας πούνε οι κύριοι αυτοί, γιατί μόνο περί ανθρώπων τελευταίας υποστάσεων δεν μπορεί να τους χαρακτηρίσει κανένας, πότε ήρθανε, πού βοηθήσανε, τι χρήματα δώσανε, πότε βοηθήσανε να αγοράσουμε κάτι στο μοναστήρι και ποιος τους νομιμοποίησε. Επειδή τους νομιμοποίησε ο Πατριάρχης πάει να πει ότι είναι νόμιμοι. Εμείς έχουμε εδώ, εγώ έχω 44 χρόνια, άλλος έχει 50, άλλος έχει 60 και ήρθαν αυτοί που έχουμε από το 70 και άλλος έχει από το 40 και άλλος από το 38 που είναι μέσα στο μοναστήρι και ήρθαν αυτοί το 2005 να μας πούνε ότι είμαστε καταληψίες και δεν εσχύνονται που κλέβουν, ας πούμε, την περιουσία της Μονής. Και τελευταία είχαμε αυτό το σπίτι, πηγαίναμε εκεί τους αρρώστους. Πηγαίνανε στο νοσοκομείο, μένανε εκεί στο σπίτι μέχρι να θεραπευτούν. Το πήρανε και αυτό, με χαρά τους, να το πάρουν κοντά. Λοιπόν, είναι αυτοί καλόγεροι, είναι χριστιανοί, είναι και δηλαδή τους αστυνομικούς για αυτούς που πληρώνει το ελληνικό κράτος. Άμα πάτε κάτω θα δείτε ακόμη να φυλάνε τα μάτια από κάτω, λες και είμαστε τίποτα εγκληματίες. Ακόμη φυλάνε κοινικό από κάτω. Να μην πάμε και δημιουργήσουμε τίποτα. Τροπή τους και έσχοντους και στην αστυνομία και στην κοινότητα και στον Πατριάρχη και να μην πω που άλλο. Δηλαδή, Γέροντα, τώρα αυτή η ψευτοαπόφαση μπορώ να πω, διότι έτσι μπορώ να τη χαρακτηρίσω, καλά για τους δικαστές, έχω άπειρες φορές έχω έρθει σε σύγκρουση μαζί τους, διότι οι δικαστές τα τελευταία χρόνια, να μην πω τα 15-20 χρόνια και τώρα, δεν κάνουν το καθήκον τους. Εγώ τους προκαλώ να μου πούνε πού στηριχθήκανε, σε ποιο νόμο και βγάλουν αυτές τις αποφάσεις. Αλλιώς όλοι όσοι έχουν αποφάσεις σε λίγο θα βρεθούν στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Είτε είναι δικαστές, είτε είναι κοινότητα, είτε είναι αυτά, θα βρεθούν στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Και να δούμε τι θα πούνε, με ποιο νόμο, πού στηριχθήκανε και βγάζουν όλες αυτές τις αποφάσεις. Μετά, δηλαδή δεν είναι άνθρωποι αυτοί. Δηλαδή τώρα ένα γεροντάκι που αρρώστηκε και πρέπει να τον πάμε στο νοσοκομείο, πού να τον πάμε, στο ξενοδοχείο? Μας βγάλουν και διακηρύξεις κι όλα ότι όσοι θέλουν, λέει, να τους υπηρετήσουν. Μα τι να υπηρετήσουν, δεν πω καμία κουβέντα, αφού 4 άτομα είσαστε, ποιον θα υπηρετήσετε? Ούτε τον εαυτό σας δεν μπορείτε να υπηρετήσετε. Ποιον θα υπηρετήσετε? Εμείς ας πούμε το κάνουμε αυτό γιατί γίνεται αυτή η προδοσία της πίστεως από όλους.
Θα μου πεις και μόνο εσείς είσαστε? Ναι, μόνο εμείς είμαστε. Και ας μας αποδείξουν ότι αγωνίζονται για την πίστη. Αγωνίζονται μόνο για χρήματα, για business, για χρήματα, για αξιώματα, γιατί αν ήταν άνθρωποι ούτε καν θα καταδέχονταν να πάρουν ένα κατάλημα που είναι για τους αρρώστους. 10 θα βρούμε, δεν με ενδιαφέρει αυτό. Ο τρόπος τους. Κατάλαβε, συνήθω μου, δεν με ενδιαφέρει. Όλοι οι αδελφοί που με ακούνε, ας βγάλουν τα συμπεράσματά τους. Μάθανε μόνο να λένε καταληψίες. Πού κάναμε καταληψή? Που έχουμε 50 χρόνια μέσα στο μοναστήρι. Δηλαδή ποια είναι η κατάληψη? Επειδή έβγαλε, ας πούμε, ο Πατριάρχης βγάζει τις αποφάσεις και οι δικαστές επικυρώνουν. Αυτή είναι η δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Εντάξει, θα τη βρούμε κάπου αλλού. Θα τη βρούμε αλλού τη δικαιοσύνη. Και αν δεν τη βρούμε αλλού, θα τη βρούμε από το Θεό. Αλλά να ξέρουν αυτό είναι αδικία και η αδικία δεν συγχωρείται από το Θεό. Θα πάνε μετά να λειτουργήσουν και να μνημονεύσουν έναν Τούρκο υπήκο, έναν αιρετικό. Ας το μνημονεύουν. Με γεια του, χαρά του. Γέροντα, εγώ επαναλαμβάνω για τους δικαστές, διότι οι αποφάσεις είναι συνήθις φαινόμενο, για να μην πω ελληνικό φαινόμενο, χρησιμοποιήσω τον τίτλο του ραδιοφώνου ή της εφημερίδος, που στηρίζει εδώ και πολλά χρόνια, το ξέρεις εσύ ειδικά Τιμώνη, λέω το εξής, ότι οι δικαστές δεν κάνουν το καθήκον τους και έχουν έρθει ξεπέσει τελείως σαν δικαιοσύνη στα μάτια λέω, του ελληνικού λαού. Δηλαδή έχουν ξεπέσει. Εγώ στην Ελλάδα στην καθημερινή με πολύ κόσμο βρίσκομαι και μιλάω και όλοι είναι εναντίον της κυβέρνησης και των δικαστών. Δηλαδή Πάντα αυτό γίνεται. Νίκο, μας κόβουν το τηλέφωνο, δεν μπορούμε να μιλήσουμε, γι' αυτό εντάξει, είναι δημοκρατία. Γέροντα, δεν με πειράζει αυτό. Και έλεγα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι χωρίς καν να κουραστούν, χωρίς καν να προσφέρουν κάτι στο μοναστήρι, χωρίς καν να γνωρίζουν την πόρτα του μοναστηριού, στέλνουν το κράτος, στέλνει αστυνομικούς, να σπάσουν την πόρτα για να πιάσουν ένα μοναχό, στέλνουν 50 αστυνομικούς και ολόκληρες δημιουργίες από κάτω να φυλάνε τι? Γιατί δεν πάνε στη Βουλή να φυλάξουνε? Όχι, φυλάνε το Βαγγέλη, το Βενιζέλο εδώ. Το φίλο του Βαγγέλη, το φυλάνε εδώ στη βίλα του 800 άτομα. Γιατί δεν πάνε εκεί να πιάσουν αυτούς που σφετηριστήκανε τα χρήματα της Ελλάδας και φέραν την Ελλάδα σε αυτό και έρχονται να πιάσουν ένα μοναχό, να τον κάνουν τι? Δηλαδή αν θέλαμε εμείς να αντισταθούμε, νομίζουν ότι θα μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα? Μα δεν θα μπορέσει, γι' αυτό σου λέει εδώ πέρα δεν υπάρχει κανένας, ας πάμε στείλουμε 3-4 δημιουργίες στο όνομά του. Ναι, είναι όμως αυτό, είναι δεοντολογία, είναι κράτος αυτό, είναι δικαιοσύνη, είναι από την άλλη μεριά, είναι καλόγεροι αυτοί οι Νίκο. Εγώ έχω παραλογιστεί, δεν ξέρω ας πούμε αν αυτοί είναι καλόγεροι, δηλαδή πηγαίναμε τους αρρώστους και καθόταν εκεί και πήγαν το πάρουν, να το κάνουν τι? Και ποιος να τους το φυλάξει, αφού όλοι 4 είναι, 4 μήναν, 4 θα είναι εκ των αιώνα τον άπατα. Ναι, ακόμα ούτε τη σύναξη της μονής δεν απαρτίζουν και θέλουν να κυβερνήσουν μια μονή που είμαστε 130 άτομα και δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Και με αυτόν τον τρόπο και μας καλούν μετά να κάνουμε διαλλαγή. Με ποιους να κάνουμε διαλλαγή? Με τους διαβόλους? Ναι, με τους αναθεμάτους. Διότι λέω τα παλικάρια κάνουν εδώ πέρα το ελληνικό κράτος, η πολιτεία, δηλαδή η κυβέρνηση. Γιατί δεν διώχνουν λαθρομετανάστες? Γιατί δεν διώχνουν αυτούς που βιάζουν, που σκοτώνουν μέσα στην Αθήνα? Γιατί δεν διώχνουν αυτούς που κατακλέψαν την Ελλάδα? Γιατί? Και θέλουν να τα βάλουν με τους μοναχούς. Ξέρετε τι πάει να πει μοναχός? Και Νίκο, δεν έχω τίποτα. Και το έχω πει. Όπως ευτυχώς το δεν ήμουν εκεί. Όπως ξέρουμε να ζούμε, ξέρουμε και να πεθαίνουμε. Ας το βάλουν καλά στο μυαλό τους. Γιατί θα βρούνε μόνο ερείπια και πτώματα, τίποτα άλλο. Πάντως Γέροντα, έλεγα για τους δικαστές που είναι ντροπή για το δικαστικό σώμα, που παίρνει εντολές από την κυβέρνηση, γιατί τα παραδείγματα είναι πολλά ας πούμε. Ας σου πω ένα παράδειγμα εγώ, με τους δημοσιογράφους που βγάλαν εναντίον των
των δημοσιογράφων αποφάσεις και υπέρ των επιχειρηματιών. Αυτοί οι δημοσιογράφοι σου λέει μας κράζουνε. Γι' αυτό. Λοιπόν, και σου λέει μη τους δικαιώνται στα εργατικά τους, αφήσουν να τα χάσουν όλα και δικαιώνουν. Λέει αόριστη, λέει, η αγωγή. Και πού είναι ο Άριος Πάγος? Πού είναι ο Άριος Πάγος να δει τους δικαστές αυτούς που τα πιάνουν όλοι οι δικαστές? Πού τα είναι πιάνουν. όλοι οι πολιτικοί, πού Διότι... είναι της Εκκλησίας να δούνε πού σφάλουμε εμείς, σε τι? Διότι όλοι οι δικαστές, από παλιότερα έχουν κάνει 100 ρεπορτάζ, όλοι οι δικαστές έχουν offshore εταιρείες στην Κύπρο. Το κράτος τους έλεξε καμιά φορά για τους offshore εταιρείες, καμιά φορά. Μάλιστα. Λοιπόν, Γέροντα, ποια είναι τα επόμενα βήματα που θα κάνετε? Τι είπατε? Τα επόμενα βήματα, λέω έτσι, εδώ για το κονάκι, τι σκέφτεσαι εδώ πέρα? Για να μπορείτε, ας πούμε, να φέρετε τους γέροντες άρρωστους από το μοναστήρι, να τους πηγαίνετε στα νοσοκομεία. Ποια είναι τα επόμενα βήματα για το κονάκι που το έχουν πάρει οι κατσουλιέριδες? Μ' ακούς, Γέροντα? Πάλι μας κόψαν. Αυτό είναι δημοκρατία, αγαπητοί μου φίλοι, η δημοκρατία του ελληνικού κράτους. Το δημοκράτη, το Σαμαρά και τον Βενιζέλο. Αυτή είναι η δημοκρατία τους. Να κόβουν τον δημοσιογράφο στον αέρα. Αυτή είναι η δημοκρατία. Εντάξει στον αέρα, διότι μας κόβουν, όπως βλέπεις, στα τηλέφωνα τα έχουν μπλοκαρισμένοι. Αυτή η δημοκρατία, η λεγόμενη δημοκρατία. Εμείς δεν φοβόμαστε τίποτα. Ναι. Φοβόμαστε μόνο τον Θεό, κανέναν άλλο. Λοιπόν, ποια είναι τα επόμενα βήματα? Εμείς έχουμε ετοιμάσει τα βήματά μας. Δεν θέλω να τα λέω από το... Μην τα λες, ναι. Λοιπόν, όμως, να ξέρουν και οι θρησκευτικοί, οι άθεοι και οι πολιτικοί ότι θα μας βρουν μπροστά τους. Και θα μας βρουν μπροστά πολύ άσχημα. Να ξέρουν ότι εμείς στην πίστη μας και στην πατρίδα μας δεν λέμε για ξεκούλημα, ούτε τα όρο στην πατρίδα μας. Είμαστε αποφασισμένοι μέχρι θανάτου. Μην νομίζουν επειδή αφήσαμε και πήραν ένα παλιοκονάκι εκεί πέρα, να το πάρουν να το χαίρονται. Αλλά να χαίρονται και η κοινότητα και το Πατριάρχη και η δικαιοσύνη που τους υποστηρίζει, αυτούς που τους υποστηρίζει. Γιατί δεν έχουν ούτε ιερό ούτε όσιο μέσα τους. Δηλαδή, να πάρεις από έναν που φιλοξενούμε 5 αρρώστους και έχουμε μια ολόκληρη ελπότητα και έρχεται εδώ και στέλνουν κρυφά φωτογράφους οι κύριοι κατσουλιέρδες για να φωτογραφίζουν τάχα για να μας φοβήσουνε. Είναι πολύ γελασμένοι. Γιατί άμα πάμε κι εμείς οφθαλμόν αντί οφθαλμού, ξέρουμε πολύ καλά τι θα κάνουμε. Αλλά να μην τους φυλάνε τα μάτια. Γιατί έτσι μάθανε οι δειλοί και οι άναδροι. Να τους φυλάνε τα μάτια. Όχι, να βγουν μόνοι τους και να πούνε. Να δούνε πόσα απίδια πιάνει το σακί. Όχι να βάλουν τους ανθρώπους να σκοτωθούν μπροστά και αυτοί πίσω να καλοπερνάνε με τα χρήματα που κλέβουν από τη γονή. Όχι. Γιατί το θέμα είναι καθαρά θέμα πίστεως και δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω όχι τις εξαγγελίες που λέει, όχι τίποτα. Δεν μας ενδιαφέρουν. Μας ενδιαφέρει μόνο όταν θα υπάρχει μετάνοια και πραγματική επιτροπή προς την Ορθοδοξία όλων αυτών. Καλά, αυτοί πουλήσανε στον αναθεμάτο, πουλήσανε τα τομάρια τους όλοι αυτοί μαζί, οι πολιτικοί όλοι μαζί. Αυτό πουλήσανε. Εμείς δεν έχουμε. Εμείς αν θα πουλήσουμε τα τομάρια μας θα τα πουλήσουμε μόνο στο Χριστό και στην Παναγία, σε κανέναν άλλο. Πάνε στους Αμερικάνους και στους Εβραίους, στους Γερμανούς και κάθονται στα 4. Τα έχει πει ο Νικολόπουλος και Λυπίδη. Δεν τρέπονται λίγο. Λυπάμαι για την κυβέρνηση που μας κοροϊδεύουν πίσω από τα μάτια μας. Με ακούτε? Ναι, είμαστε στον αέρα, Γέροντα. Ναι, λυπάμαι, αλλά έρχεται η ώρα. Έρχεται η ώρα. Τότε θα δούμε, όχι το 5% πήρε το Πασόκ, ούτε 3% θα πάρουν. Καλά, να σου κάτι με νοθεία, γιατί πρόσφατα ένας
κανένα λάθος. Θα μου πεις μιλάς πολιτικά. Όχι, δεν μιλάω πολιτικά, αλλά είμαι Έλληνας. Αγανακτάω για αυτά. Σαν πολίτης δεν πρέπει να μιλήσει πολιτικά, γιατί θα το έχουν βολωμένο του σώμα επειδή είναι να δικούν αυτοί. Και ας ξέρουν καλά ότι η αγανάκτηση όταν είναι για θέματα πίστος φτάνει στα άκρα. Ας μαζευτούν λίγο. Για να μην κάνω καναντούς καριές με κανένα παιδεριά μου να ακούσει και δεν θα αφήσω τίποτα όρθιο. Δηλαδή δεν τρώγονται πλέον. Θα πούμε εντάξει, τα πήρανε χαλάλι, θα τα πάρουν κοντά τους, όσο πήρε και ο Γεροδάκης. Λοιπόν, έναν ασθενή, θα πάμε να φιλοξενήσουμε. Έναν ασθενή να γίνει καλά. Αυτή είναι η αγάπη της αυτάδος δίδας του Χριστός. Ο Πατριάρχης το μόνο που ενδιαφέρει είναι να κονομάει, να παίρνει λεφτά και να τα τρώνει ο πρωτοσύγκυρος εκεί στο Πατριαρχείο όλοι μαζί. Ακούς τώρα, πρόσφατα, με αυτούς θέλουν να μας ενώσουν εκεί δικό μου. Λέει παντρεύκανε μια κοπέλα, λέει με ένα σκύλο, λέει για να φύγει το κακό πνεύμα. Και με αυτούς θέλει να μας ενώσει. Ποιος? Ο Πατριάρχης. Πατριάρχης. Είναι ντροπή για τον Πατριάρχη αυτό. Αν είναι δυνατόν δηλαδή με ομοφυλόφιλους και με παπαδίνες και με επισκοπίνες και με όλους τους διαβόλους να ενωθεί η Ορθοδοξία. Είναι αν είναι καλό. Ο Πατριάρχης. Αλλά καταγγέλλω με αυτή τη θέση και τον Πατριάρχη και την κοινότητα και όλους. Γιατί κάθονται, επαναπαυτήκανε στο παχνί που τους βάλανε οι Εβραίοι και τίποτα άλλο. Λέμε, γράφουμε, ωραία, τελειώσαμε. Όχι. Επειδή τους έχουν πιασμένους όλους με ντοκουμέντα όλους, τρέμουν, πάνε εκεί στην Ευρωβουλή, πάνε εδώ, πάνε εκεί, τρέμουν όλοι. Ο Έλληνας. Τα ντοκουμέντα μπορεί να πούνε σαν άνθρωποι, ναι, αλλά δεν κάναμε λάθος. Αλλά στο θέμα της πίστεως. Ναι, τρέμουν. Θυμάστε που λέει, που ρωτήσανε κάποιον, λέει είσαι πόρνος, είμαι, είσαι ψεύτης, είμαι, είσαι κλέφτης, είμαι, είσαι αιρετικός, δεν είμαι. Αλβαστή λοιπόν ο κύριος Βαρθολομαίος, είναι αιρετικός ή δεν είναι? Εδώ τον καταγγέλνουν ακόμη και δικοί του άνθρωποι μέσα από το Πατριαρχείο. Τον καταγγέλνουν ακόμη και από την κρατούσα εκκλησία. Τον καταγγέλνει όλος ο κόσμος ότι όπου πάει δημιουργεί προβλήματα. Πάντως, Γέροντα, δηλαδή αυτή η συνέντευξη είναι ιστορική συνέντευξη, διότι πιάνουμε στις 8.000, παρότι τη φήμωση που γίνεται από το κράτος. Αυτό να σας πω, αυτή τη στιγμή δεν το λέω για να με λυπηθούν. Όλο που έχω στο ταμείο μου είναι 120 ευρώ. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Χώμα θα φάμε, αλλά από εμάς δεν θα πάμε ούτε χαλίκι. Θα το ξέρουνε. Και αν θα τολμήσουν, και έρθουν εδώ, τότε θα δούνε αυτά που τους λέω. Ναι. Γιατί έχει φτάσει ενεργάσει μέχρι αυτό. Εντάξει, δεν μιλάμε. Δεν μας ενδιαφέρουν τα σπίτια, Νίκο μου. Ούτε τα λεφτά του, ούτε τίποτα εκεί. Και γι' αυτό δεν τα πήραμε. Ο Θεός Γέροντα δεν... ενδιαφέρει όμως η πατρίδα μας και η πίστη μας δεν έχει κανένα δικαίωμα. Κανένα δικαίωμα να πλώνει χέρι πάνω. Πόσο μάλλον καλόγεροι που φοράτε τα ρέσα. Γιατί τα φορέσαν τα ρέσα, πέστε μου, σας παρακαλώ. 4 άτομα, τι κάνουν τα χρήματα της γονείς που τα παίρνουν από το 2005. Τα τρώνε. 15.000 κάπου τα ενίκια, κάπου 32 εκατομμύρια που έδινε το κράτος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Τα αυτά όλα. Και έχουν ακόμα να λένε ότι είμαστε καταληστικές. Ντροπή δηλαδή και έσχος τους. Ντροπή και έσχος τους. Ας τους βλέπουν και ας τους χαίρονται. Και η κοινότητα που τους στήριξε και το Πατριαρχείο που τους στήριξε. Και ας τους χαίρονται λοιπόν. Αν θέλουν τέτοιους μοναχούς να έχουν, θα βρουν πολλούς. Ναι, μοναχούς, ξέρεις, ημιτασιών μοναχούς. Να λέμε ότι έχουν μοναχούς. Ημιτασιών και μαυροφόρους. Δεν ήρθαν εδώ. Το Άγιο Όρος ανήκει στην Παναγία και σε αυτούς που θέλουν να μετανοήσουν. Δεν ανήκει στον κάθε μπισναδόρο. Όχι. Κάνουν λάθος. Πολύ λάθος. Θα μας απειλούν και όλα, θα μας συλλάβουν, θα μας κάνουν. Και άμα μας συλλάβετε, τι έγινε δηλαδή. Ναι, θα είμαι ο μόνος. Όλοι οι άλλοι πατέρες στη φυλακή δεν πεθάνανε. Και έτσι αυτό το κράτος βάζει τους Έλληνες στη φυλακή και αφήνει δηλαδή διαλυμένο τελείως το κράτος. Διαλυμένο. Τώρα είναι η δικτατορία. Ναι, με κομματικές αυτούς τους κομματάρχες ενδιαφέρουν. Τα κόμματα και πώς θα κραταθούν στην εξουσία
Και να εγώ θα περιμένω, και το λέω αυτό δημοσίως, θα περιμένω να επέμβει το κράτος και να επιστραφεί το κονάκι της Μονίας Σουμένου. Όχι, αν δεν επιστραφεί, εντάξει, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Έρχεται η ώρα όμως. Έρχεται η ώρα και θα δουν αυτά τα οποία τους λέω. Κάθε ένας που τα βάζει με μοναχούς δεν μπορεί να σταθεί στην εξουσία. Δεν τους αδικήσαμε, δεν τους είπαμε τίποτα, δεν ζητάμε τίποτα ούτε από την κυβέρνηση, ούτε από τον λεγόμενο Πατριάρχη, ούτε από την κοινότητα, ούτε από κανένα. Προσπαθούμε μόνοι μας. Βρήκαμε το μοναστήρι σε ένα ερείπιο και το έχουμε κάνει ένα παλάτι. Λοιπόν, και όποιος θέλει μπορεί να δει πώς ήταν πριν και πώς είναι τώρα. Και σήμερα τσακώσαμε έναν που τον είχαν στείλει οι κατσιλιέρδες να φωτογραφίζει. Τον πιάσανε, γέροντα. Ναι. Τον πιάσαμε και φωνάξαμε την αστυνομία, τώρα είναι έξω με την αστυνομία. Θέλω να σας πω ότι οι άνθρωποι μεθοδεύουν κάθε τι. Ναι, το μεθοδεύουν. Μεθοδεύουν κάθε τι. Για να φανούν ότι όσο και να κάνετε, το ψέμα κάποια φορά θα φανεί. Και εσείς που σας εκμεταλλεύουν και ακόμη τους κατσουλιάδες, άλλοι τους εκμεταλλεύονται. Αλλά δεν είναι η θέση, το μυαλό τους δεν είναι νοητικά στα σωστά τους να καταλάβουν το τι κάνουν αυτή τη στιγμή. Θα το καταλάβουν κάποια στιγμή. Εμείς δεν φέραμε εδώ ούτε κοντάκια, ούτε σπίτια, ούτε τίποτα. Ούτε ταράσα που φοράμε. Πάντως γίνονται... Ας προσέξουν όμως, γιατί το ράσο όταν είναι φωτιά καίει και όταν είναι σκληρό μουντουρώνει. Ας προσέξουν. Μάλιστα. Πάντως αυτό που έκανε η κυβέρνηση πάντως και γενικώς το δικαστικό σώμα, αυτό το δικαστικό σώμα που το ελληνικός λαός... Και το ωραίο, ξέρετε ποιο είναι, ο ένας το δει στον άλλο. Δεν ήξερα πώς, δεν ξέρει το κράτος, δεν ξέρω είναι εισαγγελής, δεν ξέρω ποιος διεκάζει την αστυνομία αντί αυτές τις περιπτώσεις. Ποια αστυνομία, η αστυνομία μόνο τα ΜΑΤ. Και αυτούς τους έχουν με 700 ευρώ στα ΜΑΤ. Ναι. Κύριε Υπουργέ Δημοσίας Τάξεως, κύριε Κικίλιας που είσαι στην Αμερική. Και όσοι υπηρετούνε, να τα δούνε. Με 700 και 800 τους έχουν και αυτούς. Στο τζάμπα τους έχουν. Και υπηρετούν στους πολιτικούς. 700 άτομα λέει στο Βενιζέλο πάνω φουλά του βίλα του. Στο Χορτιάτι. Μου στείλαν φωτογραφίες. Κάστρο ο Βαγγέλης. Βαγγέλη Κάστρο. Με τον Αντώνη. Το Μεσίνιο. Καλά έλεγε ο Μακαρίτης ο Αβέροφ. Το λέγαμε τότε. Ποιο παραβάλεις ρε στην ΟΝΕ. Ποιο παραβάλεις. Τι να κάνουμε. Και αυτοί ήθελαν να διοικήσουν στο ελληνικό κράτος. Ένα μήνυμα θέλω να στείλω προς όλους αυτούς. Αλλά να σου κάτι γέροντα. Φταίει ο ελληνικός λαός που του ψήφισε. Αλλά και η νοθεία, το έλεγα εγώ. Το έχω ψάξει το θέμα. Νοθεία. Βάλαν δικαστές, παλιούς δικαστές, δικαστικούς αντιπροσώπους που είναι δικοί τους. Νέα παιδιά δεν βάλαν κανέναν. Γιατί τους φοβούνται. Εγώ θέλω το ίδιο δικηγόρος, ο ίδιος συμβολιογράφος που είναι στα κομματικά οφίτσιά τους εκεί μαζί. Από τον λεγόμενο Πατριάρχη, τον κύριο Βαρθολομαίο, μέχρι τον πιο τελευταίο. Τους λέω ένα πράγμα. Μην επιχειρήσουμε. Γιατί θα ακουστούμε σε όλο τον κόσμο. Ήδη ακουστήκανε, ήδη. Μα ξεφτυλιστήκανε. Με αυτό που κάνανε ξεφτυλιστήκανε. Για ένα άτομο. Ξεφτυλιστήκανε. Αυτό δεν είναι κυβέρνηση. Πάτε, ας πούμε, και κάνετε ούτε αστυνομία είναι αυτό. Άμα έχουν κότσια να πάνε μόνοι τους και να πάμε και εμείς εκεί. Όχι, άμα έχουν κότσια, ας πάνε να βάλουμε τον Τούρκο κάτω στην κήπα που κρύβονται. Δεν σηκώνουν τις σημαίες. Βαγγέλη, κρύφηκε τις σημαίες. Για τους δικούς μας, τους μοναχούς. Βάζουν μπροστά τους. Μοναχοί μόνο γέροντα τώρα. Άσε τώρα. Δεν υπάρχει στο Άγιο Όρος, δεν υπάρχει μοναχοί. Αυτοί οι μονές εκεί πέρα είναι μόνο για το βόλεμα όλες μαζί. Εγώ τα ξέρω, κοινικό μου, πολύ καλύτερα. Και γι' αυτό κάνουμε αυτό που κάνουμε. Ο Πατριάρχης δεν πήγε γέροντα στην Ουκρανία και διέλυσε στην Ουκρανία. Ο Πατριάρχης, ο τωρινός που τον βάλανε. Και πού δεν διέλυσε. Πήγε διέλυσε, έκανε 4 αιρέσεις μέσα στην Ουκρανία. Σκοτωθήκαν οι Ρώσοι με τους Ουκρανούς. Αυτός είναι ο Πατριάρχης. Να χωρίσει την Ελλάδα στα δύο. Αυτό θέλει να κάνει. Νέες χώρες και... Και να σου πω και... Δεν είναι Ελλάδα. Τι πάει να πει νέες και παλιές χώρες. Γέροντα, γιατί υπόθηκε ότι ο Μακεδονικός αγώνας έγινε από το Πατριαρχείο. Έγινε από τους Μακεδόνες, μαζέψανε λεφτά οι Μακεδόνες. Το Πατριαρχείο δεν έδωσε φράγκο.
Τα ξέρω διότι έχω επιστολές από μακεδονομάχους τότε. Και είδες τι αγάπη μας έχει. Λοιπόν, τα χρήματα τα μαζέψαν οι Μακεδόνες. Βέβαια. Μέσα εκεί που είχα τον Βούλγαρο, τον Τούρκο που τους φάζαν. Αυτοί τα μαζέψαν. Και άμα δεν ήταν ο Ιώνας Ραγούμης, αυτός ο μεγάλος, να μαζέψει και με τον πατέρα του μαζέψει χρήματα για όπλα, σιγά μην δίνουν όπλα αυτοί. Ποιος, ο Βενιζέλος, ο Λευτεράκης, που στο Παρίσι έχει ακίνητα, στην Αμερική έχει ακίνητα. Αυτό κάνανε αυτή η πολιτική. Και οι ίδιοι είναι σήμερα. Εμένα σου είπα και πάλι και Νίκο μου, με νοιάζει η πατρίδα μου και η θρησκεία μου. Όποιος θα αγγίξει αυτά θα με βρει απέναντί του. Όποιος τολμήσει και αγγίξει αυτά θα με βρει απέναντί του. Θέλουμε να έχουμε νεκρούς, θέλουμε να έχουμε μάρτυρες, θέλουμε να έχουμε φασαρίες. Είμαστε διατεθειμένοι. Είμαστε διατεθειμένοι, δεν πειράζουμε κανέναν, δεν προκαλούμε κανέναν και δεν παραχωρούμε τίποτα σε κανέναν. Ό,τι ανήκει στην Ελλάδα και στην Ορθοδοξία και στα Αγία Όρος. Δεν παραχωρούμε τίποτα σε κανέναν. Εμείς είμαστε εδώ γεννηθήκαμε πνευματικά, εδώ θα πεθάνουμε. Αν θέλουν να το τραβήξουμε το σκηνή, ας το τραβήξουμε αυτοί, το τραβάμε κι εμείς από την άλλη μεριά και θα δούμε τι θα γίνει. Πάντως είναι λυπηρό για την ελληνική Είναι λυπηρό να έχεις, ας πούμε, ένα δωμάτιο, 2 δωμάτια να πηγαίνουμε στα γεροτάκια τα οποία έχουν κάθε λίγο για περίθαλψη, Νίκο, και έρχονται οι μοναχοί να το πάρουν, να αφήσουν τους ανθρώπους στον δρόμο, να το έχει ένα άτομο. Οι άνθρωποι παραδώσαν την Ελλάδα στους ξένους με υπογραφές βουλευτών. Ναι. Πρέπει να ντρέπονται λίγο. Πρέπει να ντρέπεστε λίγο. Πρέπει να ντρέπεστε λίγο στην πολιτική. Μόνο οι πολιτικοί πρέπει να ντρέπουν. Πιο πολύ οι θρησκευτικοί, πιο πολλοί οι αγιορείτες. Οι αγιορείτες και οι αγιορείτες γέροντα. Και οι αγιορείτες. Με την ανοχή τη δικιά τους γίνονται αυτά. Το έχουμε πει 1000 φορές. Με την ανοχή τη δικιά τους γίνονται. Κάνανε τόσα. Έπρεπε να τους έχουν πετάξει από εκεί πέρα. Αλλά δυστυχώς κοράν που μάτι βγάζει ποτέ. Δεν βγάζει. Τρέμουν το δραγουμάνο. Γέροντα, τρέμουν το δραγουμάνο. Όπως ήταν οι Τούρκοι παλιά, έτσι είναι και τώρα. Καλά τα έλεγε ο Δραγούμης. Τρέμουν το δραγουμάνο. Οι παπάδες τρέμουν το δραγουμάνο. Τον Τούρκο που έρθει μαζεύει τα λεφτά. Εγώ δεν τρέμω κανέναν. Το μόνο που τρέμω είναι ο Θεός και η Παναγία να μην με βρούνε ένοχο σε τίποτα. Αλλά και σαν άνθρωπος να κάνω κάτι ανθρώπινο είναι. Το να ασφάλω όμως την πίστη μου, το να πουλάω την πατρίδα μου, το να ξεπουλάω το Άγιο Όρος, είναι έγκλημα. Είναι εθνικό έγκλημα. Είναι κάτι προδοσία. Είναι πώς να το χαρακτηρίσω. Πώς να το χαρακτηρίσω. Θέλουν να μας ενώσουν. Και ξέρετε γιατί, Νίκο, τον Νοέμβριο, του Αγίου Ανδρέα, θέλουν να κάνουν την ένωση στο φανάρι. Έχουν καλέσει τον Πάπα. Να μας ενώσουν με ποιους? Με αυτούς που παντρεύουν τις κοπέλες με τους σκυλούς. Με αυτούς που από γυναίκες γίνονται άντρες και τους χειροτονούν ιερείς. Με αυτούς που δεν έχουν ιερό και όσιο. Όχι, με αυτούς θα μας ενώσουν. Με τους Βενετούς που ήρθαν και κάψαν όλα τα μοναστήρια τους. Αλλά μεταξύ Βυζάντιο και Ρωμαίο το ξέχασαν. Αλλά το ξέχασαν και οι Αγιορείτες, γέροντα. Το ξέχασαν, δυστυχώς. Τους φάξαν όλους τους κοντές. Μέσα στο ναό του Πρωτάτου κοινικό μου βρήκανε το λίθανο του Αγίου Κοσμάτου πρώτου που τον είχαν πνίξει λατινόφρονες μέσα στο Πρωτάτο. Και από τη μια μεριά δοξολογούν τον Άγιο που μαρτύρησε και από την άλλη μεριά μνημονεύουν αυτόν που τους έφτιαξε. Λοιπόν, γέροντα, νομίζω ότι είπαμε πάρα πολλά παρά τις διακοπές του. Ευχαριστήσουμε το ελληνικό κράτος, τον Αντώνη τον Σαμαρά, αυτό το μεγάλο πολιτικό, λέω άρε Αντώνη. Πόσο δίκιο είχε τότε ο Αβέροφ που τον έλεγαμε μην το βάζει μπροστά. Δεν μπορεί το Βαγγέλη, τον Βενιζέλο που τον λέγαν εδώ δεν είναι άξιος για να διοικήσει το Πασόκ και πρέπει να ξεσηκωθούν οι Παπαδριακοί, οι παλιοί Παπαδριακοί να του κρεμίσουν. Έχουν φτάσει και αυτό δεν μπορώ πλέον να συγκρατήσω τους πατέρες. Θα γίνει κανένα κακό. Διαμαρτύρομαι
και δεν υπάρχει καμία ανταπόκριση από κανέναν. Η προδοσία είναι από τον πρώτον μέχρι τον τελευταίο. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν κρύβουμε. Να βρούνε τους νόμους, και αν εγώ σύμφωνα με τους νόμους του κράτους και το αγιορείτικο καθεστώς είμαι λάθος, και την ώρα θα τα παρατήσω στην ευθύνη. Αν όμως είναι αυτοί, ναι, θα πρέπει να επιστρέψουν πριν τους πάω στα ευρωπαϊκά δικαστηρία, γιατί θα τους τραβάω εκεί πέρα κάθε λίγο και λιγάκι, θα τους αλλάξω το νούμερο. Να μην φτάσω στο σημείο να τους πάω στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, γιατί θα βλαστημίσει την ώρα και την ημέρα που γεννήθηκα. Αυτό μόνο σας λέω. Λοιπόν, δεν θέλω να πάω στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, ούτε το Άγιο Όρος γιατί είναι η πνευματική μου πατρίδα, ούτε την Ελλάδα μας γιατί είναι η πατρίδα μου, ούτε τους πολιτικούς γιατί είναι αδέρφια μας, ό,τι και αν είναι προδότες. Λοιπόν, θέλω να βρούνε τρόπο να λυθεί αυτό το πράγμα, να μου επιστρέψουν αυτά τα οποία έχω πάρει. Γιατί όσο και να μην το θέλουν, όσο και να προσπαθούν, εγώ είμαι ο νόμιμος εδώ. Και θα είμαι μέχρι να πεθάνω. Μα γέροντα, ήρθαν από την Αγγλία. Ποιος ήρθε από αυτούς από την Αγγλία, από τους Κατσουλιέρους? Ο γέροντάς σου. Και το χειροτονίσαν δηλαδή και το κάναν. Παρά τη διατάξη του καταστατικού χάρτου. Κύριε Νίκο, δεν αστείευουμε με αυτά που λέω. Είναι θέματα εθνικά, είναι θέματα πίστεως, είναι θέματα τα οποία δεν μπορούν 4 άνθρωποι οι οποίοι δεν απαρτίζουν ούτε καν τη σύναξη της Μονής και δεν μπορώ να καταλάβω πώς το ανέχεται αυτά η Ιερά Κοινότητα. Πώς τα ανέχονται αυτά τα πράγματα. Πώς. Αν βγει κάποιος εκπροσωπός να μας πει, ρε παιδί, πώς τα ανέχονται, πού στηριχθήκανε, σε ποιο νόμο, πού, να το δούμε κι εμείς. Γιατί είμαστε βλάκες εμείς. Ας μας ανοίξουν λοιπόν τα μάτια, να δούμε πού είμαστε. Το να κρύβονται σαν τις γυναικούλες. Δεν λέει τίποτα. Να βγούνε και να πούνε. Θα θέλουν και σε αντιπαράθεση να έρθουμε. Να μας πούνε πού το βρήκανε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και πότε ξαναέγινε στο Άγιο Όρος να είναι 20 μοναστήρια με 21 αδελφότητες. Λοιπόν, να κλείσουμε γέροντα, να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ στο καλύτερο ψηφιακό ραδιόφωνο. Το μήνυμά μου σε όλους τους αδελφούς. Αδέρφια μου, σταθείτε στην Ελλάδα μας και στην Ορθοδοξία μας. Λοιπόν, ξεπεράσουμε. Μην κάνετε πίσω. Δεν προσκυνάμε ούτε Τούρκους, ούτε Μισότουρκους, ούτε Καθολικούς, ούτε Φράγκους, ούτε Βελενωτικούς. Δεν προσκυνάμε κανέναν. Προσκυνάμε μόνο τον Θεό και την Παναγία και τους Αγίους και κανέναν άλλο. Και όσοι είναι αντίθετα από αυτά που μας γράψαν οι πατέρες μας, ούτε καν τον υπολογίζουμε. Θα τον υπολογίσουμε μόνο πότε. Όταν θα επιστρέψει την Εκκλησία εκεί που ήταν, όταν θα πάψει με τους αιρετικούς, όταν θα δηλώσει ότι δεν είναι στη μασονία, όταν. Εμάς δεν έχει να μας πει τίποτα. Και αν θα μας πει, θα μας πει ότι είστε αμαρτωλίες, είστε πόρνες, είστε κλέφτες. Ναι, είμαστε απ' όλα. Αλλά αιρετικοί σαν αυτόν δεν είμαστε. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω, να είσαι καλά. Και κλείνω με αυτό έτσι το... Να είστε καλά και Νίκο μου. Ψαμοδία, γέροντα, μήπως... Συγχωρείτε που σας είπα, δεν με νοιάζει για το κονάκι. 10 θα βρω. Υπάρχουν άνθρωποι ακόμα, ευτυχώς. Όμως, ας σκεφτούν αυτοί τι κάνανε, ότι παίρνουν ένα κατάλημα. Εγώ αύριο μεθαύριο έχω αρρώστια εδώ. Δεν θα τους βάλω έξω. Πού θα τους πάω, στο ξενοδοχείο? Ή θα τους πάω σε αυτούς να προσκυνάουν κατουρημένες ποδιές? Προς Θεό δηλαδή. Λοιπόν, γέροντα, να σας ευχαριστήσω που ήσουν στο καλύτερο ψηφιακό ραδιόφωνο, φυσικά ελληνικό φαινόμενο. Να είσαι καλά και μείνε στο ύψος σου όπως πρέπει. Κάνε τον αγώνα σου και ο Κύριος είναι μεγάλος και η Παναγία. Σε ακολουθεί. Αυτούς δεν τους ακολουθεί. Τους ακολουθεί ο αναθεμάτος και να τους κόψει τα πόδια. Να του πω, όποιος αδελφός θέλει να βοηθήσει, να βοηθήσει. Το κάνουμε για την αγάπη του Χριστού και της Παναγίας. Δεν μας έχουν αφήσει τίποτα. Τίποτα. Και αυτά από μοναχούς. Σκεφτείτε το αυτό που σας λέω. Και λάθος να είμαστε εμείς, λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, ο Ορθόδοξος δεν διώκει. Πάντα διώκεται. Και αυτό είναι το γνώρισμα του αληθινού Ορθοδόξου, πάντα να διώκεται. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω γέροντα, να είσαι καλά.
Και θα τα πούμε. Ευχαριστώ Γενικό και ευχαριστώ όλους αυτούς που μας ακούσαν. Με συγχωρήνω που το λέω έντονα και δεν ακούγεται, αλλά και έχω αγανακτήσει. Έγινε Γέροντα μου. Να είστε καλά, είπαμε για Γεια.